Αλλάζουμε θέμα. Job Festival επί το έργων, φεστιβάλ εργασίας, skywalker.gr, εργασίες στην Ελλάδα και μάλιστα ταυτόχρονα σε Ζάπιο Μέγαρο και συνεδριακό κέντρο Ιωάννης Βελίδης. Η Αλεξία Φουκίδου είναι μαζί μας, Διευθύντρια Περιφερειακής Δράσης skywalker.gr, εργασίες στην Ελλάδα. Θα μας δώσετε, κυρία Φουκίδου, καλημέρα, μερικές εξηγήσεις λίγο για να καταλάβουν και όσοι δεν πιάνουν το τι είναι αυτό το Job Festival. Είναι αυτό που λέει η λέξη, είναι ένα φεστιβάλ για την εργασία. Ένα φεστιβάλ που προσπαθεί να δώσει όλες τις απαραίτητες δεξιότητες σε κάποιον που αναζητά εργασία και φυσικά να του δώσει και τη δυνατότητα, να του δώσει την ευκαιρία να συναντήσει πάρα πολλές εταιρείες και να πραγματοποιήσει συνέντευξη μαζί τους. Να διεκδικήσει δηλαδή μια θέση εργασίας. Δηλαδή, για να καταλάβω, στο Βελίδιο Παρασκευή και Σάββατο υπάρχουν εταιρείες οι οποίες θα παίρνουν βιογραφικά και ενδέχεται να κάνουν και συνεντεύξεις, για κάνουν συνεντεύξεις. Κάνουν συνεντεύξεις, όλες οι εταιρείες κάνουν συνεντεύξεις, παίρνουν και τα βιογραφικά φυσικά των υποψηφίων που θα βρίσκονται εκεί και συζητούν, εξετάζουν το ενδεχόμενο της μεταξύ τους συνεργασίας. Βλέπω διάφορες εταιρείες εδώ. Είναι στο σύνολο 400 εταιρείες και σε Αθήνα και σε Θεσσαλονίκη και άρα μιλάμε για πάνω από 4.000 θέσεις εργασίας μπορεί να βρει ένας υποψήφιος ο οποίος θα επισκεφθεί τη μία από τις δύο πόλεις. Υπάρχουν και κάποια σεμινάρια, κάποιες ομιλίες, κάποιες δραστηριότητες παράλληλες. Ναι, φυσικά, ταυτόχρονα θα υπάρχουν workshop τα οποία στοχεύουν στο να δώσουν, στο να βελτιώσουν τέλος πάντων. Τα workshop είναι εργαστήρια, έτσι. Ακριβώς, ναι. Σωστά. Ναι. Είναι εργαστήρια τα οποία βελτιώνουν τις δεξιότητες του εκάστοτε, δηλαδή θα παρακολουθήσουν το πώς να παρουσιάζομαι σε μια συνέντευξη, πώς να στείλω το βιογραφικό μου σημείωμα, πώς να ντυθώ για μια συνέντευξη εργασίας. Υπάρχουν πάρα πολλές θεματικές και παράλληλα σε άλλο χώρο θα υπάρχουν και οι λεγόμενες παράλληλες δράσεις. Εκεί θα υπάρχουν σύμβουλοι οι οποίοι θα υποστηρίζουν τους υποψηφίους εξατομικευμένα. Αυτό τι σημαίνει? Ότι μπορεί αυτός που ενδιαφέρεται, ο υποψήφιος, να έρθει εκεί και να συζητήσει με τον αντίστοιχο σύμβουλο για το βιογραφικό του, έχοντάς το στα χέρια του, να το δούμε ατομικά για να γίνουν κάποιες βελτιώσεις, κάποιες διορθώσεις. Επίσης να κάνουν ένα role play συνέντευξης με άλλον σύμβουλο, να παίξουν παιχνίδια δεξιοτήτων, να δούμε πώς αναζητάμε εργασία, να δούμε κάποια πράγματα που αφορούν τον επαγγελματικό προσανατολισμό για κάποιον που το ψάχνει ακόμα, για τις εργασιακές αξίες ακόμα, για τα εργασιακά δικαιώματα. Θα είναι το Ινστιτούτο Εργασίας, οι οποίοι θα δίνουν πληροφορίες που αφορούν τα εργασιακά δικαιώματα. Υπάρχουν πάρα πολλές παράλληλες δράσεις, είναι πάνω από 25 σύμβουλοι θα βρίσκονται εκεί για να βοηθήσουν τους υποψήφιους. Ενδεχομένως στη γραμματεία στην είσοδο μπορεί κάποιος να ρωτήσει κάτι για να μην ψάχνετε δεξιά και αριστερά. Έχετε υποστήριξη γραμματιακή? Φυσικά με το που μπαίνει κάποιος... Ξέρετε, υπάρχουν άπειροι επί του θέματος, νέα παιδιά που δεν διστάζουν, δυσκολεύονται. Ακούνε γονείς τους, λένε πήγαινε, ρωτούν τα παιδιά, μα ψάχνω στο ίντερνετ, ξέρω δεν χρειάζεται. Το διαζώσεις πάντοτε έχει μια ιδιαίτερη αξία. Εγώ θα ήθελα να παροτρύνω πάρα πολύ τα νέα παιδιά που διστάζουν να κάνουν κινήσεις και αισθάνονται εγκλωβισμένοι σε έναν χώρο εργασιακό στον οποίο μπορεί να έχουν ένα ή δύο πτυχία και δεν κινούνται δεξιά και αριστερά, να βγουν έξω στην αγορά. Τώρα αυτά τα εργαστήρια, πώς θα μπορούσαμε να τα αποκαλέσουμε, μια διοργάνωση για την εργασία, πέστε το πώς θέλετε, πέστε το φεστιβάλ εργασίας, έχουν ιδιαίτερη αξία διότι σε εντάσσουν σε ένα περιβάλλον σύγχρονο. Δεν είναι η κλειστή ζωή που κάνει ο καθένας στο χώρο του ή στις γνωριμίες του. Επομένως οι νεότεροι νομίζω δεν χρειάζεται να διστάσουν. Γι' αυτό σας ρωτώ αν έχετε στην είσοδο εκεί κάποια γραμματιακή υποστήριξη. Να ρωτήσει κανείς. Ναι. Εννοείται. Με το που έρχεται ο υποψήφιος, με το που μπαίνει στο Βελίδιο, στην είσοδο υπάρχουν πολλά δικά μας άτομα τα οποία μπορούν να τον εξυπηρετήσουν σε οτιδήποτε θέλει. Βέβαια μπορεί και από τώρα να μπει στο jobfestival.gr και να δει όλες τις πληροφορίες. Ωραία, αυτό είναι πολύ καλό. Κυρία Φουκίδου, υπάρχει ας πούμε ένα παράδειγμα μιας εταιρείας που θέλει 100 θέσεις και είναι εκεί? Ναι, αυτό θέλω να πω, ότι θα πρέπει να έχουμε στο νου μας ότι σας μιλάω για 400 εργοδότες, όλοι αυτοί δεν ψάχνουν από μία θέση εργασίας, υπάρχουν πολλοί οι οποίοι ψάχνουν πολλές παραπάνω.
ιδίως όταν μιλάμε για βιομηχανία, είναι ανοιχτές θέσεις που αντιστοιχούν σε περισσότερα άτομα. Θέλω λιγάκι να σταθώ όμως και σε αυτό που είπατε προηγουμένως, στο διαζώσεις. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και υπάρχει πάρα πολύ ανάγκη από προσωπική επαφή και από τη μία μεριά των υποψηφίων που αναζητούν εργασία και των εργοδοτών που αναζητούν προσωπικό να συνδεθούν. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, γιατί είναι καλό το ίντερνετ, καλό το διαδίκτυο και εμείς είμαστε πλατφόρμα αναζήτησης εργασίας. Στην Ελλάδα έχουμε μικρές και μεσαίες πολλές επιχειρήσεις οι οποίες στηρίζονται στο προσωπικό, στον άνθρωπο, τον οποίο πολλές φορές επιθυμούν να τον έχουν δίπλα μπροστά τους μαζί με ένα βιογραφικό. Ακριβώς. Και το σημαντικό είναι ότι δίνεται η δυνατότητα σε αυτές τις 2 ημέρες να δούνε πολύ κόσμο οι εταιρείες και οι υποψήφοι να δούνε πολλές εταιρείες. Δηλαδή είναι και πολύ σωστή εξοικονόμηση χρόνου. Μπορεί ο υποψήφιος να έρθει και να δει πάνω από 10, 20 ή όσες επιθυμεί εν πάση περιπτώσει οι εταιρείες ανάλογα με τις θέσεις που τον ενδιαφέρουν. Σας ευχαριστώ κύριε Φουκίδου. Καλά. Θα σας δούμε και από κοντά βέβαια, γιατί έχει ενδιαφέρον, ξέρετε, και η ανθρωπογεωγραφία στο δικό μας το αντικείμενο, που και εμείς είμαστε επιχειρήσεις οι οποίες απασχολούμε προσωπικό. Η ανθρωπογραφία έχει ιδιαίτερη σημασία και ενδιαφέρον. Και όλα με ελεύθερη είσοδο, έτσι, να μην ξεχάσουμε να το πούμε και αυτό στον κόσμο. Καλημέρα κυρία Φουκίδου, σας ευχαριστώ. Καλή σας μέρα, σας περιμένουμε. Καλημέρα. Καλή συνέχεια.